Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη, πάση. Και το πνεύματί σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου, το ανάγνωσμα, πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος προσεληληθώτας προς αυτόν Ιουδαίους, αμήν αμήν λέγω ημίν, ο ημείς ερχόμενοι της ήρες στην ευλή του προβάτων, αλλά αναβαίνουν αναχώθεν εκείνος κλέπης εστί και ληστής. Ο δε εισερχόμενος δια της θύρας ποιμήν εστί των προβάτων, τούτον ο θυρωρός ανοίγει και τα πρόβατα της φρυσοδοκουή και τα ίδια πρόβατα καλεί το όνομα και εξάγει αυτά. Και όταν τα ίδια πρόβατα εκβάλλει, έμπροσθεν αυτόν πορεύεται και τα πρόβατα αυτό ακολουθήν ότι είδαση της φωνής αυτού. Αλλοτρίου Θεού μη ακολουθήσωσιν, αλλά φεύξω δι' από αυτού, ότι ουκ είδαση των λωτρίων τη φωνήν, ταύτην την παροιμίαν είπεν αυτής ο Ιησούς, εκείνοι δεν που έγνωσαν την αή αλλά άλλοι αυτής. Είπεν πάλι αυτής ο Ιησούς, αμήν αμήν λέγω ημί ότι εγώ, ημί η θύρα των προβάτων, πάντης ώστε ήρθον προς εμού, κλέπτε εσύ και ληστέ, αλλού πήκουσαν αυτόν τα πρόβατα, εγώ είμαι η θύρα. Δια μου αν της εισέλθεις σωθήσετε και εισελεύσετε. Και εξελεύσετε και νομήν ευρύσει. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι, συνδόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νικαιαή και εις τους αιώνας των αιώνων.